Κωσταρά, διότι θα μιλήσουμε για μια επανάσταση. Καλησπέρα. Θα μιλήσουμε λοιπόν για μια επανάσταση που έχει να κάνει με την κατάψυξη οαρίων. Μας αφορά εμάς τις γυναίκες πολύ. Βέβαια. Και μπαίνει το artificial intelligence, δηλαδή η τεχνητή νοημοσύνη πια εκεί. Η επανάσταση είναι η εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης στην κατάψυξη των οαρίων. Και γιατί είναι επανάσταση? Γιατί η γυναίκα έχει άμεσα τις πληροφορίες, τη γνώση, σε τι κατάσταση είναι το κάθε οάριο που παίρνει στο συγκεκριμένο κύκλο. Που πριν δεν την είχατε. Δεν την είχαμε έτσι. Δεν την είχατε, την είχατε οπτικά, μέσα από τους βιολόγους. Ακριβώς. Μάλιστα. Τώρα ξέρουμε την κατάσταση κάθε οαρίου ξεχωριστά, τι πιθανότητες έχει να γίνει έμβριο και στο τέλος τι πιθανότητες έχουμε να γεννηθεί ένα παιδί. Πάμε Έτσι, να δούμε. αυτές τις πληροφορίες μπορεί να τις συζητήσει με τον γιατρό της η γυναίκα και να αποφασίσει αν χρειάζεται περαιτέρω προσπάθεια ή όχι για τη γέννηση ενός περισσότερων παιδιών. Ωραία. Λοιπόν, όταν λέμε τώρα για AI στην κατάψυξη οαρίων, για τεχνητή νοημοσύνη, σημαίνει ότι υπάρχει ένα λογισμικό που έχει εκπαιδευτεί με 62.000 οάρια. Τι σημαίνει αυτό, να μας εξηγήσετε λίγο? Θα σας πω μια πρόταση επιπλέον. Σήμερα μέχρι Θέλετε τώρα... να μου γυρίσετε να σας βλέπουν και οι τηλεθεατές μας έτσι? Ναι. Ωραία. Μέχρι τώρα είχαμε τη δυνατότητα με σιγουριά να ξέρουμε αν ένα οάριο είναι ώριμο, δηλαδή αν είναι κατάλληλο για να πάει για γονιμοποίηση. Μάλιστα. Και επιπλέον οι βιολόγοι μας μπορούν να δουν στο μικροσκόπιό τους τα 4-5 βασικά χαρακτηριστικά ενός οαρίου. Σχήμα, μέγεθος, χρώμα, κυταροπλάσματος κλπ. Αυτά τα χαρακτηριστικά από μόνα τους όταν εκτιμώνται δεν μας δίνουν την πραγματική εικόνα της κατάστασης ενός οαρίου. Τώρα έρχεται η τεχνητή νοημοσύνη και πώς έρχεται? Από το μικροσκόπιο του εμβριολόγου βάζουμε κατόπιν το οάριο στο εμβριοσκόπιο, δηλαδή είναι κλίβανοι επόασης όπου υπάρχουν υψηλής ακρίβειας απεικονιστικά συστήματα όπου φωτογραφίζεται. Φωτογραφίζεται δηλαδή το οάριο εκεί. Φανταστείτε μια φωτογράφηση υψηλής ευκρίνειας. Το λέω λίγο σχηματικά. Έτσι, η τεχνητή νοημοσύνη που είναι εκπαιδευμένη με τόσες χιλιάδες πολλά οάρια έχει τη δυνατότητα πέραν των βασικών χαρακτηριστικών να αναγνωρίζει μια πληθώρα σημείων και δεδομένων από τα οάρια σε τρόπο ώστε να αποκαλύπτει την πραγματική δυναμική κάθε οαρίου ξεχωριστά. Μπράβο. Δηλαδή... με βάση τα βιολογικά συγκεκριμένα δεδομένα του κάθε οαρίου. Πολύ σημαντικό αυτό. Αντί για 4-5 που έχει την ικανότητα το ανθρώπινο μάτι, είναι μια πληθώρα. Πολλά. Ακριβώς. Ωραία. Έτσι, τι πετυχαίνουμε? Ξέρουμε, αυτά βαθμολογούνται με μια κλίμακα από το 1 έως το 10. Θέλετε να το δούμε? Ναι, ελάτε πάμε να το δούμε. Αποκαλύπτει τις δυνατότητες του κάθε οαρίου και δυνατότητα άμεσης ακριβέστερης πρόβλεψης. Θα το συζητήσουμε αυτό εκτενέστερα μετά. Να δούμε αυτή τη φωτογραφία που είναι πολύ. Μας το εξηγεί τώρα, να το καταλάβουν και οι τηλεθεατές μας, να το δουν και οι γυναίκες. Τέτοιες φωτογραφίες παίρνετε? Η επόμενη φωτογραφία. Η επόμενη. Πάμε να τη δούμε. Τη μεγάλη. Εδώ. Ακριβώς. Και σταματάτε εδώ. Εδώ. Στην πάνω σειρά είναι οάρια. Αυτά που βλέπετε είναι τα οάρια και αν προσέξουν και βλέπουμε τηλεθεατές μας, πάνω υπάρχουν σκορ. Μπράβο. Εδώ. Είπαμε βαθμολογούνται με βάση το AI. Το πρώτο έχει βαθμολογηθεί με 1,1, με 1,2, χαμηλή βαθμολογία. Ενώ αντίθετα τα δεξιά έχουν βαθμολογηθεί με υψηλή βαθμολογία, το μέγιστο είναι το 10. Τα οάρια που έχουν την υψηλή βαθμολογία, σαν και αυτά που είναι δεξιά, έχουν 5 φορές πιθανότητα περισσότερη σε σχέση με τα άλλα να δώσουν μια καλή βλαστοκυστή, ένα καλό έμβριο, όπως βλέπετε στην κάτω πλευρά της εικόνας. Α, τι απίστευτο. Και έτσι ξέρουμε την πιθανότητα που έχει το κάθε οάριο να γίνει έμβριο και όλα μαζί στο τέλος τι πιθανότητα έχουν να μας δώσουν τη γέννηση ενός παιδιού. Είναι συγκλονιστικό, Ακριβώς. συγγνώμη. Είναι πάρα πολύ συγκλονιστικό αυτό που λέτε. Το ξαναλέμε γιατί είναι πολύ καλό. Μέσα από αυτή τη διαδικασία που μας εξηγεί εδώ ο γιατρός μας, ο κύριος Κωσταράς, παίρνει η γυναίκα ένα τέτοιο χαρτί, ας το πούμε, τέλος πάντων, μια τέτοια εικόνα. Και βλέπει ότι αυτά τα δύο της οάρια με χαμηλό σκορ 1,1 και 1,2 μάλλον δεν θα δώσουν. Ή θα δώσουν μια κακή ποιότητα. Ή θα δώσουν κακή η οποία δεν εξελίχθηκε εδώ. Βλαστοκύστη εννοούμε εκεί που αρχίζει και πολλαπλασιάζεται. Που είναι ένα προχωρημένο έμβριο. Είναι έμβριο πια. Εδώ είναι τα καλά της οάρια. Ακριβώς. Που σημαίνει αυτά μπορεί να καταψυχθούν αν... Μπορούν να καταψυχθούν και να περιμένει από αυτά ότι θα έχουμε ένα καλό έμβριο και μια υψηλή πιθανότητα να γεννηθεί τουλάχιστον ένα παιδί. Έτσι, με όλες αυτές τις επιπλέον πληροφορίες έχουμε μια ακριβέστερη πρόβλεψη
Και όχι μόνο αυτό. Η γυναίκα αισθάνεται πιο σίγουρη για αυτό που κάνει. Ναι. Έχει μια ρεαλιστική εικόνα από την κατάψυξη των οαρίων της. Είναι απίστευτο, ξέρετε τι, γιατί είναι πολύ καλά νέα για όσες γυναίκες επιλέγουν να καταψύξουν οάρια, που αυξάνεται ο αριθμός των γυναικών και είναι πολύ καλό αυτό, έτσι. Είναι πάρα πολύ καλό αυτό για τις γυναίκες, γιατί έχουν περισσότερες πληροφορίες για το τι θα γίνει μετά στο μέλλον με αυτά τα οάρια. Ακριβώς. Γιατί όταν καταψύχει και μια γυναίκα τα οάρια, αναρωτιέται, θα είναι καλά, θα δώσουν μετά παιδί? Γι' αυτό έχει τη δυνατότητα όλες αυτές τις πληροφορίες να τις συζητήσει με τον γιατρό της. Ναι. Και να αποφασίσει αν είναι επαρκής ο αριθμός των οαρίων που έχει συλλέξει στη συγκεκριμένη προσπάθεια ή χρειάζεται περαιτέρω προσπάθεια. Θέλω λίγο να δούμε και τις άλλες εικόνες, να δείτε αυτή τη διαδικασία. Την πολύ ωραία και ευχάριστη διαδικασία. Είναι ένα τέτοιο, ας πούμε, βλέπετε εσείς. Να το βλέπουμε να το κρατάει. Το τελικό αποτέλεσμα. Το τελικό αποτέλεσμα το κρατάει στα χέρια της. Τις πιθανότητες που έχει με την κατάψυξη τη συγκεκριμένη. Έχει τις συγκεκριμένες πιθανότητες με τη συγκεκριμένη κατάψυξη. Ωραία. Πάμε να δούμε και τις επόμενες φωτογραφίες και θέλω να ξανάρθουμε στη μεγάλη. Γιατί έχω να ρωτήσω τον ειδικό μας εδώ. Και πείτε ότι μια γυναίκα παίρνει στα χέρια της ένα τέτοιο αποτέλεσμα. Ναι. Που δεν είναι κάτι επίπονο, είναι μέσα από τη διαδικασία λαμβάνονται τα οάρια, ολιψία κτλ. Και απλώς μετά εφαρμόζεται η τεχνητή νοημοσύνη. Ακριβώς. Αυτή είναι η δουλειά που γίνεται στο εργαστήριο. Μάλιστα. Πείτε ότι παίρνει, παρακαλώ το επόμενο που βλέπουμε τα οάρια με τα σκορ. Και έχει ένα τέτοιο δεδομένο ότι τα δύο της είναι καλά. Θα το συζητήσει λοιπόν με τον γιατρό της μετά, αν χρειαστεί, να επαναληφθεί ολιψία. Εξαρτάται από τα πόσα οάρια έχουμε στη διάθεσή μας. Πόσα θα είσαστε, δηλαδή τα δύο είναι αρκετά να... Αυτό που λέμε καθημερινά, όσο νωρίτερα τόσο καλύτερα. Για τις μικρότερες ηλικίες χρειαζόμαστε μικρότερο αριθμό οαρίων. Σοβαρά μιλάτε και τώρα. για τις μεγαλύτερες μεγαλύτερο αριθμό οαρίων. Δηλαδή, αν κάνω ένα αριθμητικό παράδειγμα, έτσι, πείτε μου ένα αριθμητικό να παράδειγμα. πούμε για τις ηλικίες περί των 30 και κάτω, και με 6-7 οάρια μια γυναίκα έχει μια καλή προοπτική να γεννήσει ένα παιδί. Κατάψυξη 6-7. Αν πάμε στα 30-35 προς τα 40, μπορεί να θέλουμε και 10 και 15 και καμιά φορά και 20 οάρια. Αυξάνεται τόσο μετά. Ακριβώς. Ωραία. Και μέσα από αυτό το δεδομένο πια του AI, μπορείτε να είσαστε πιο σίγουρος αν αυτά τα 6, τα 10 ή τα 15 έχουν τις προϋποθέσεις να φτάσουν σε ένα ευτυχές αποτέλεσμα. Ακριβώς. Έχει συγκεκριμένα στοιχεία, τα οποία δεν είναι υποκειμενικά, όπως ήταν πριν, είναι αντικειμενικά με βάση τα δεδομένα, τα βιολογικά που έχει το κάθε οάριο της γυναίκας. Καθίστε για λίγο, έχουμε λίγο χρόνο ακόμα. Αισθάνεστε ποτέ, γιατρέ μου, ότι το AI, η τεχνητή νοημοσύνη, ήρθε για να σας κλέψει κάποια πράγματα που εσείς κάνετε, να σας αντικαταστήσει σε κάποια σημεία εξεργών? Κάθε άλλο θα έλεγα. Είναι ένας πολύτιμος βοηθός. Δεν είναι αντίπαλος στο AI. Ναι, ναι. Όλη αυτή η τεχνολογία, η ομάδα μας, σε συνεργασία με άλλες 2 ομάδες διεθνώς, δούλεψε και ανέπτυξε αυτό το λογισμικό που χρησιμοποιούμε. Να το πούμε αυτό, ότι η ομάδα σας μαζί με άλλες ομάδες του εξωτερικού... Μία από το Λονδίνο, μία από τη Μαλαισία και με μια εταιρεία τεχνητής νοημοσύνης ανεπτύχθη αυτό το λογισμικό και τα αποτελέσματα ανακοινωθήκαν στο περσινό συνέδριο της Πανευρωπαϊκής Ένωσης Αναπαραγωγής. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και κάτι άλλο. Επειδή ξέρω ότι επίσης ως ομάδα ήσασταν από τους πρώτους εδώ στην Ελλάδα που προσπαθούσε να δώσει στις γυναίκες να καταλάβουν και έκανε ολόκληρη καμπάνια να ενημερωθούν οι γυναίκες για την κατάψυξη οαρίων. Να έχουν την ευκαιρία στο μέλλον, όταν θα το θελήσουν, να αποκτήσουν παιδιά. Ακριβώς. Από το 2015 ξεκινήσαμε μια καμπάνια ότι οι γυναίκες πρέπει να καταψύξουν οάρια για μη ιατρικούς λόγους, για οποιοδήποτε λόγο έχει μια γυναίκα. Και με χαρά βλέπουμε κάθε χρόνο την αύξηση του αριθμού των γυναικών που κάνουν χρήση. Και πολύ περισσότερο βλέπουμε με χαρά τις νεότερες ηλικίες σιγά σιγά να επιλέγουν την κατάψυξη. Σε διεθνές επίπεδο καταγράφεται αύξηση και του 40% και του 50% μερικές φορές αύξηση στην κατάψυξη των οαρίων. Πάρα πολύ ωραία νέα μας φέρατε. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, κύριε Κωσταρά. Να είστε καλά κι εσείς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και πάμε, κυρίες και κύριοι, στην ενότητά μας Υγεία και Ζώα, διότι